Χαίρετε. Καλησπέρα. Ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον θέμα. Φιλία και πνευματικότητα. Θέκλα μου, θα ήθελα να θέσω το εξής θέμα. Τι συμβαίνει όταν στην πορεία μας προς ψυχοεκπαίδευση, την αυτογνωσία και την πνευματικότητα, καθώς αλλάζουμε σταδιακά, νιώθουμε να απομακρυνόμαστε ψυχικά από ανθρώπους που πριν ήμασταν φίλοι? Νιώθουμε δηλαδή να μην συμμερίζονται τις ανησυχίες μας και να μην κατανοούν τον τρόπο που βλέπουμε τη ζωή. Είναι φυσιολογικό αυτό? Και πώς μπορεί κανείς να διαχειριστεί αυτές τις φιλίες? Δεν ξέρω αν το εκφράζω σωστά, αλλά είναι μια μάλλον αμήχανη κατάσταση όπου τα άλλα πρόσωπα δεν έχουν αλλάξει, εξακολουθούν να σε θεωρούν ακόμη φίλο τους, εσύ όμως δεν νιώθεις το ίδιο άνετα, καθώς δεν κατανοούν τη διαφορετική σου οπτική. Και ίσως το θεωρούν και ένα είδος προδοσίας της φιλίας, καθώς σιγά σιγά απομακρύνεις από αυτούς. Υπάρχει χώρος για τέτοιες φιλίες στη ζωή μας? Ποια είναι η οπτική ενός ειδικού? Ποια είναι η οπτική ενός ειδικού? Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι όσο εξελίσσεται πνευματικά ένας άνθρωπος, όσο ψυχοεκπαιδεύεται και όσο προσπαθεί να γίνεται καλύτερος άνθρωπος, αλλάζει. Αυτό φυσικά δεν είναι καινούριο φαινόμενο. Τα πάντα ρη, το αρχαίο Ηράκλειτο, δεν κάνω λάθος, του φιλόσοφου, έχει λεχθεί και γραφθεί τόσες χιλιάδες χρόνια πριν. Αλλάζουμε οι άνθρωποι στην πορεία της ζωής μας. Αλλάζουμε. Και ιδιαιτέρως οι άνθρωποι που θέλουμε να αλλάξουμε και που θέλουμε να αλλάξουμε προς το καλύτερο. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που δεν θέλουν να αλλάξουν και παραμένουν στα ίδια ή μπορεί να αλλάζουν και προς το χειρότερο, όπως άνθρωποι που κατρακυλούν σε θυσμούς, κατρακυλούν σε καταστάσεις ζωής που δεν είναι υγιείς κλπ. Για μένα η φιλία, δεν ξέρω αν είναι ειδικός ένας ψυχολόγος για τη φιλία, γιατί η φιλία είναι μία άλλη σχέση. Ναι, οι ψυχολόγοι εξειδικευόμαστε στις σχέσεις, αλλά θεωρώ ότι στη φιλία μπαίνουν και κομμάτια μέσα που δεν είναι ψυχολογικά. Δηλαδή μπαίνουν μέσα και κάποια κοινωνικά στοιχεία, μπαίνει λίγο και κοινωνιολογία μέσα, μπαίνουν μέσα και οι προσωπικές πεπιθήσεις του καθενός, οι προσωπικές του απόψεις, ο τρόπος με τον οποίο βλέπει ο ίδιος τη φιλία και τη ζωή. Άρα θα μιλήσω γενικά, χωρίς να σημαίνει ότι αυτά που λέω αφαρμόζουν σε όλους ή θα έπρεπε να εφαρμόζουν σε όλους. Ένας λόγος που ο θεσμός του γάμου υφίσταται κρίση στην εποχή μας, τώρα θα σας εξηγήσω πώς συνδέω το θεσμό του γάμου με τη φιλία, είναι γιατί έχει αυξηθεί το προσδόκιμο ζωής των ανθρώπων και κάνοντας ένα γάμο πλέον στη δεκαετία των 20 ή στη δεκαετία των 30, έχεις μπροστά σου 50, 60, 70 χρόνια να ζήσεις με τον ίδιο άνθρωπο και μεγαλώνοντας είναι πολύ πιθανό να αλλάξετε ο καθένας προς διαφορετική κατεύθυνση και πλέον να μην ταιριάζετε. Η φιλία είναι όπως ένα πλατωνικό γάμο. Είναι ένας πλατωνικός έρωτας η φιλία. Και αυτό το βίντεο θα μπει στο playlist για τη φιλία, στην οποία υπάρχει και αντίστοιχο βίντεο «Η φιλία, ένας πλατωνικός έρωτας». Θεωρώ κατά τη γνώμη μου πάντα ότι οι φιλίες μας μπορεί να αλλάζουν με την πάροδο του χρόνου. Με ένα άνθρωπο που να ταιριάζουμε όταν είμαστε στο δημοτικό σχολείο και κάνουμε παρέα, με εκείνο τον άνθρωπο μπορεί να μην ταιριάζουμε για να κάνουμε την ίδια στενή παρέα ή στενή φιλία που κάναμε στα 10-12 μας χρόνια. Το ίδιο και με την εφηβεία μας. Ή το ίδιο και με τις φιλίες που κάνουμε στο πανεπιστήμιο, όσοι έχουμε πάει στο πανεπιστήμιο. Αν και κάποιες φιλίες διαχρονικές κρατάνε από τον καιρό του σχολείου και από τον καιρό του πανεπιστημίου, ειδικά σε ανθρώπους που δεν ζουν στην ίδια πόλη, που δεν ζουν στην ίδια χώρα πλέον, οι οποίοι κρατάνε τις καλές αναμνήσεις που είχαν σε εκείνες τις ευχάριστες περίοδους της ζωής τους, για όσους ήταν ευχάριστα τα εφηβικά και φοιτητικά χρόνια. Οπότε κρατούν στην καρδιά τους πάντα ένα χώρο πολύ τρυφερό για τους ανθρώπους εκείνους με τους οποίους μοιράστηκαν όμορφα πράγματα ή και δύσκολα ακόμη πράγματα σε μια εποχή που μεγάλωναν και εξελίσσονταν. Στην πραγματικότητα όμως, πρακτικά, αν είσαι μια γυναίκα, ένας άντρας 30 χρόνων, 40 χρόνων, 50 χρόνων, που ήδη έχεις ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής, ήδη είναι παγιωμένη η ζωή σου με την έννοια του ότι έχεις το επάγγελμά σου, έχεις οικογένεια ή δεν έχεις οικογένεια, έχεις συγκεκριμένα στοιχεία στη ζωή σου, ζεις σε ένα συγκεκριμένο μέρος, έχεις συγκεκριμένο ελεύθερο χρόνο,
συγκεκριμένα ενδιαφέροντα. Μπορεί σε κάποια φάση να ανακαλύψεις, να το νιώσεις ότι με έναν άνθρωπο με τον οποίο έκανες πολύ καλή φιλία ή πολύ καλή παρέα, πλέον δεν νιώθεις το ίδιο. Δεν είναι κακό αυτό το πράγμα. Δεν είναι ένδειξη ότι είσαι κακός άνθρωπος ή ότι πλέον δεν εκτιμάς και δεν έχεις αγαπητικά συναισθήματα για εκείνον τον άνθρωπο. Μπορεί όμως όντως να έχει τελειώσει. Να έχει τελειώσει η φιλία σας, όπως τελειώνουν οι έρωτες στους γάμους, έτσι να έχει τελειώσει και η φιλία σας. Δεν είναι απαραίτητο να γίνετε εχθροί, να γίνουμε εχθροί με έναν άνθρωπο που πλέον δεν νιώθουμε τα ίδια έντονα φιλικά, πλατωνικά, παύλα ερωτικά συναισθήματα. Ξαναλέω, φιλία, ένας πλατωνικός έρωτας. Μπορούμε όμως να διαλέξουμε και να επιλέξουμε, ειδικά όσοι έχουμε ελάχιστο χρόνο στη διάθεσή μας, με ποιους ανθρώπους θα συνδιαλεγόμαστε εκείνο το χρόνο. Δηλαδή, δεν είναι καλή ιδέα, από ντροπή και από φιλότιμο, να συνεχίζουμε να κάνουμε παρέα με ανθρώπους που δεν νιώθουμε την ίδια επιθυμία που νιώθαμε πριν. Για μένα η φιλία είναι ιερή, είναι μια επιλεκτική σχέση που επιλέγει ένας άνθρωπος να έχει στη ζωή του. Δεν είναι όπως τις συγγενικές σχέσεις, τις οποίες δεν τις επιλέγεις. Δεν επιλέγεις ποια θα είναι η μάνα σου, ο πατέρας σου, ο αδερφής σου, ο αδερφός σου, ο ξάδερφος σου, η ξάδερφή σου, ο παππούς σου, η γιαγιά σου. Δεν επιλέγεις. Τους φίλους όμως τους επιλέγεις, όπως επιλέγεις και τους έρωτες. Και θεωρώ ότι είναι καλή ιδέα και δεν είναι καθόλου εκοκεντρικό να διατηρήσουμε την πολυτέλεια του να επιλέγουμε τις φιλίες μας. Δικαιούμαστε. Πώς εξηγείς σε ένα φίλο σου ότι πλέον δεν θέλεις, δεν νιώθεις τα ίδια συναισθήματα που νιώθεις πριν? Νομίζω υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το κάνει κάποιος και είναι και ανάλογοι με το χαρακτήρα, την προσωπικότητα, τον τρόπο που λειτουργεί ο καθένας. Κάποιοι άνθρωποι θέλουν να είναι ομά ειλικρινείς και θα πούν ξεκάθαρα στον άλλο, ξέρεις, δεν νιώθω τόσο, δεν νιώθω όπως ένιωθα προηγουμένως, δεν έχεις κάνει κάτι λάθος εσύ. Μεγαλώνοντας έχω αλλάξει τον τρόπο που σκέφτομαι, δεν ταιριάζει ο τρόπος που σκεφτόμαστε, εξακολουθώ να σε εκτιμώ και να σε συμπαθώ ως άνθρωπο, όμως δεν μου βγαίνει να κάνουμε τόσο πολύ παρέα. Αυτό το πράγμα σαφώς ο άλλος μπορεί να το πάρει προσβλητικά, μπορεί να νιώσει μειωμένος, μπορεί να αντιδράσει, αλλά ναι, όπως και με τους έρωτες, έτσι και με τις φιλίες, όταν μπαίνεις στη διαδικασία να ξεκινήσεις μια φιλία, όταν θα τερματιστεί αυτή η φιλία, αν θα τερματιστεί, πρέπει να καθίσεις να έχεις τις συνέπειες του τερματισμού μιας φιλίας, δηλαδή το closing, να υπάρχει ένα closure, ένα κλείσιμο σε μια φιλία. Κάποιες φιλίες κλείνουν από μόνες τους, δηλαδή ξεχνιούνται οι άνθρωποι ένα μεταξύ τους. Συνήθως αυτές είναι φιλίες που δημιουργούνται λόγω συνθήκων, κάποιοι που εργάζονται στον ίδιο χώρο ή κάποιοι που ζουν στον ίδιο χώρο, μπορεί να ζουν στο ίδιο συγκρότημα κατοικιών ή μπορεί να είναι φοιτητές και να είναι στο ίδιο hall, στο ίδιο φοιτητικό οικοτροφείο ή ξέρω εγώ φοιτητικό χώρο εστία, φοιτητική εστία και να είναι φίλοι και λόγω συνθήκων γιατί έχουν εγκύτητα το ένας με τον άλλο και μετά μεγαλώνοντας και εξελισσόμενοι ο καθένας προς διαφορετική κατεύθυνση να αραιώσουν οι επαφές τους, να αραιώσει η επικοινωνία τους και να με ένα φυσικό τρόπο να διαλυθεί αυτό το έντονο δέσιμο που είχαν και λόγω συνθήκων. Από την άλλη, εφόσον η φίλη μιλάει για την πνευματικότητα, έχω τη γνώμη ότι όταν αρχίσουμε να ενασχολούμαστε με την πνευματικότητα, θα αρχίσουν να μας ελκύουν πνευματικά άνθρωποι που έχουν ανάλογες ανησυχίες και ανάλογες επιδιώξεις και ανάλογο πνευματικό αγώνα. Και αυτές οι φιλίες, οι οποίες δημιουργούνται σε μια όρημη ηλικία, στα 30 μας, στα 40 μας, στα 50 μας, μετά που έχουμε αρχίσει να κάνουμε δουλειά με τον εαυτό μας, αυτές οι φιλίες δεν θέλουν ιδιαίτερη συντήρηση, δεν είναι απαιτητικές. Δεν απαιτούν ο ένας από τον άλλο οι φίλοι να περνούν μεγάλο χρονικό διάστημα μεταξύ τους. Δεν απαιτούν καθημερινή τηλεφωνική ή μηνυματική επικοινωνία, μηνυματική δηλαδή με μηνύματα. Και είναι άνθρωποι οι οποίοι ευχαριστούνται να μιλήσουν και μια φορά το μήνα, έστω και με ένα μήνυμα, έστω και με ένα τηλέφωνο, μια βιντεοκλήση, να δουν το πρόσωπο με το οποίο είναι φιλικά συνδεδεμένοι και τους συνδέει και μια πνευματικότητα και να χρειάζονται δύο λόγια, τρία λόγια, πέντε φράσεις, πέντε προτάσεις και να επικοινωνήσουν ένας με τον άλλο και να κρατήσουν ζωντανό το δέσιμό τους. Φίλοι που έχεις κάνει την ερώτηση, εφόσον ασχολείσαι με την ψυχοεκπαίδευση και την πνευματικότητα,
Θα δεις ότι από εδώ και πέρα οι φιλίες οι καινούργιες που θα δημιουργείς, γιατί νομίζω ότι φιλίες καινούργιες δημιουργούμε όλοι μέχρι το τέλος της ζωής μας και αυτό είναι και φυσιολογικό. Είπαμε τα πάντα ρί. Οι καινούργιες οι φιλίες που θα δημιουργήσεις θα δεις ότι δεν θα έχουν τόση απέτηση από εσένα, μάλλον δεν θα έχουν απέτηση από εσένα να δίνεις τόσο πολύ χρόνο ή να κάνεις τόσα πολλά πράγματα του στυλ θέλω να βγαίνουμε έξω συχνά, θέλω να μιλάμε στο τηλέφωνο κάθε μέρα, θέλω να ανταλλάζουμε μηνύματα συνέχεια, θέλω να έχουμε ένα είδους κολλητής φιλίας του στυλ συμβιωτικής φιλίας θα έλεγα, δηλαδή μπορεί να μην ζούμε στο ίδιο σπίτι, αλλά αν από το πρωί που θα ξυπνήσουμε μέχρι το βράδυ θα πάμε για ύπνο, ανταλλάζουμε συνεχώς μηνύματα ή τηλεφωνήματα ή βιντεοκλήσεις με τη φίλη μας ή με το φίλο μας, τότε είναι σαν να είμαστε ένα πλατωνικό ζευγάρι. Το οποίο μπορεί σε κάποια περίοδο της ζωής μας να ταιριάξει να το κάνουμε αυτό το πράγμα, να το έχουμε και εμείς ανάγκη να το έχει και ο άλλος, αλλά δεν μπορείς αυτό να το κάνεις συνέχεια μεγαλώνοντας και όταν ασχολείσαι και με την προσωπική σου εξέλιξη. Δεν έχεις χρόνο για να καλύπτεις συναισθηματικά τις ανάγκες ενός άλλου ανθρώπου, οι οποίες μπορεί να είναι και ανάγκες που αν είχε κάποιο σύντροφο να καλύπτονταν μέσω του συντρόφου. Δηλαδή, σαν να υπάρχει μια συναισθηματική αιμομιξία σε κάποιες φιλίες. Δηλαδή, έρχονται φιλίες και καλύπτουν κενά, τα οποία εάν υπήρχε ερωτική σχέση δεν θα υπήρχαν. Σου λέω τις απόψεις μου. Θεωρώ ότι δικαιούμαστε να επιλέγουμε με ποιους θα κάνουμε παρέα. Δικαιούνται άλλοι να επιλέξουν να κάνουν ή να μην κάνουν παρέα με εμάς. Για να είναι φίλοι δύο άνθρωποι πρέπει να το θέλουν και οι δύο. Για να συνεχίσουν να είναι φίλοι δύο άνθρωποι πρέπει να το θέλουν και οι δύο. Είναι πολύ καλή ιδέα όταν τερματίζεται μια φιλία σε μια ηλικία αρκετά όρημη όπως θέλουμε να πιστεύουμε ότι είμαστε εμείς και με μια ψυχοσυναισθηματική οριμότητα που να έχουμε στη φάση που είμαστε. Είναι καλή ιδέα να το συζητάμε ή να το κλείνουμε, να δίνουμε ένα κλείσιμο που να είναι όμορφο. Κάποιοι άνθρωποι μπορούν να το κάνουν αυτό, κάποιοι άνθρωποι δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Όση περισσότερη πνευματικότητα έχει ένας άνθρωπος, τόσο πιο περισσότερο μπορεί και δίνει χρόνο να επεξεργαστεί τα συναισθήματα του και να μιλήσει ουσιαστικά, να επικοινωνήσει ουσιαστικά με το φίλο του ή με τη φίλη του για να δώσει αυτό το μήνυμα ότι αυτή η φιλία έχει φτάσει στο τέλος. Φυσικά θα μου πείτε, αν εγώ είμαι ένας άνθρωπος που ασχολούμαι με την ψυχοεκπαίδευση και την πνευματικότητα και προσπαθώ να εξελίσσουμε και ο άλλος με κρατάει πίσω και ο άλλος είναι προσκολλημένος από μένα ή ζητάει από μένα συνεχώς συναισθηματική επιβεβαίωση, πώς θα αφιερώσει χρόνο για να κάνει κλείσιμο τη στιγμή που το κλείσιμο χρειάζεται πνευματικότητα? Όλα αυτά είναι ερωτήματα τα οποία δεν μπορώ να τα απαντήσω εγώ. Εν κατακλείδη, η γνώμη μου είναι να μην νιώθουμε ενοχές όταν πλέον δεν μας ταιριάζει μια φιλία, να σεβόμαστε τον άνθρωπο με τον οποίο περάσαμε αυτή την φιλία, να σεβαστικά να κλείνουμε τον κύκλο, αλλά δικαιούμαστε να τον κλείσουμε. Φιλιά. Καλό βράδυ.